Για περισσότερες από 3 δεκαετίες, η Sunco πρωτοπορεί στο Send Marketing την ενίσχυση της συναισθηματικής σύνδεσης των καταναλωτών με μία μάρκα μέσω της μυρωδιάς. Η πρόσφατη ολοκληρωμένη σειρά για τους χώρους φιλοξενίας περιλαμβάνει ό,τι ακριβώς χρειάζεται για να ενισχυθεί η πολυαισθητική εμπειρία των επισκεπτών τους. Τα εμβληματικά μας αρώματα, σε συνδυασμό με την αποτελεσματικότητα των προϊόντων μας, συμβάλλουν στην άρρηκτη σύνδεση των αναμνήσεων, της καρδιάς και του μυαλού των επισκεπτών με τον εκάστοτε χώρο.